Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και πάλι. Έχω τη μεγάλη χαρά σήμερα να σας παρουσιάσω τον κύριο Δημήτρη Κόκκινο για πολλούς λόγους. Ο πρώτος ότι είναι φίλος εδώ και 36 χρόνια, Δημήτρη, από το 89. Είχαμε συνεργαστεί εκείνη την εποχή στο Υπουργείο Εξωτερικών για το θέμα της παλινώσης των ομογενών από την πρώην Σοβιετική Ένωση και είχαμε οργώσει την Βόρεια Ελλάδα, την Αλβανία, τις Βρυξέλλες, τη Μόσχα και που δεν πήγαμε τότε, προσπαθώντας να βρούμε λύση σε αυτό το σοβαρό πρόβλημα. Και έκτοτε κρατήσαμε την επαφή μας. Βέβαια, εγώ άλλαξα στη συνέχεια, η καριέρα με έβγαλε στο εξωτερικό, ο κ. Κόκκινος συνέχισε με τις δικές του δουλειές και χαίρομαι λοιπόν που ξαναβρισκόμαστε τώρα σε αυτό το χώρο για να μιλήσουμε για το τόσο επίκαιρο θέμα του πολέμου στη Μέση Ανατολή, το οποίο ο κ. Κόκκινος γνωρίζει πάρα πολύ καλά, διότι πέραν του ότι είναι ειδικός στα ενεργειακά, έχει διατελέσει σύμβουλος και του Έλληνα Πρωθυπουργού στο παρελθόν, έχει ασχοληθεί με ευρωπαϊκά προγράμματα, έχει δημοσιεύσει άπειρα άρθρα σε ελληνικές και ξένες εφημερίδες και τα τελευταία χρόνια είχε κατασταθεί στο Ντουμπάι ως σύμβουλος επιχειρήσεων και επομένως σήμερα θα μας δώσει λίγο την εικόνα από την οπτική των αραβικών χωρών όσον αφορά τα γεγονότα στη Μέση Ανατολή. Και υποφελούμε να σας πω ότι υπάρχει βέβαια και μια άλλη πτυχή του πολέμου που είναι αυτή του διεθνούς δικαίου, το οποίο καταπατείται στον πόλεμο αυτό. Έχουμε αναφερθεί στο παρελθόν, αλλά μπορώ να σας πω από τώρα ότι το επόμενο μάθημα θα γίνει με αυτό το θέμα και θα σας μιλήσει γι' αυτό μια εξαιρετική επίσης πρώην συνάδελφος, προϊσταμένη της Ειδικής Νομικής Υπηρεσίας του Υπουργείου Εξωτερικών επί πολλά χρόνια, που έχει ασχοληθεί ειδικά με το θέμα αυτό. Επομένως, σήμερα θα δούμε λίγο την πτυχή, την ενεργειακή, τη στρατηγική της κατάστασης στη Μέση Ανατολή και την άλλη εβδομάδα θα κλείσουμε το θέμα από πλευράς νομικής. Παρακαλώ κύριε Κόκκινε, αν θέλετε, ελάτε. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ θερμά για την τιμή που μου κάνατε να με ακούσετε και να συζητήσουμε μαζί αυτά τα πολύ σημαντικά γεγονότα που είναι εν εξελίξη και που φοβάμαι ότι θα μας σημαδέψουν για αρκετό καιρό ακόμη. Η σύγκρουση ΗΠΑ-Ισραήλ με το Ιράν έχει φέρει διαφορετικές αντιδράσεις στα αραβικά κράτη του κόλπου. Πρώτα να πούμε για ποια μιλάμε. Μιλάμε για το Κουβέιτ, το Ιράκ, τη Σαουδική Αραβία, το Μπαχρέιν, το Κατάρ, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και το Ομάν. Εμπλέκονται κι άλλα, αλλά θα εστιαστούμε σε αυτά γιατί αυτά έχουν την αμεσότητα της εμπλοκής. Είναι μια ευκαιρία κιόλας να πληροφορηθείτε και μερικά πράγματα για αυτά τα κράτη, τα οποία δεν γνωρίζουμε και πάρα πολύ καλά, παρά μόνο από επιφανειακές αναφορές στον τύπο και ούτω καθεξής. Το βασικό που πρέπει να καταλάβετε είναι το θρησκευτικό. Τα κράτη αυτά είναι σουνιτικής Ισλαμικής πεποιθήσεως, ενώ το Κατάρ είναι σιητικής.
Αυτό μας πάει πίσω στην εποχή του σχίσματος της Ορθοδοξίας με τον Καθολικισμό. Τα πάθη είναι εξίσου έντονα τώρα όπως ήταν τότε αυτά. Εκτός από το Κατάρ και το Ιράκ, αυτά τα κράτη ήταν δυσμενώς διακείμενα για το Ιράν. Πάντοτε. Όχι μόνο για θρησκευτικούς λόγους, αλλά διότι ο Σουνιτισμός είναι η ουσία του Ισλαμισμού και η Μέκα και η Μεδίνα που είναι στη Σαουδική Αραβία έχουν την ίδια σημασία που έχει για τους καθολικούς στο Βατικανό, για παράδειγμα. Η διαφοροποίηση του Ιράκ και του Κατάρ είναι η εξής. Το Ιράκ δεν είναι μία χώρα, είναι ουσιαστικά τρία μέρη. Είναι το σιητικό Ιράκ που είναι κάτω στο νότο, εκεί που είναι και τα πετρέλαια, δηλαδή η Βασόρα, η Μπάστρα. Είναι το σουνιτικό Ιράκ που είναι δυτικά από τη Βαγδάτη, από εκεί ήταν ο Σαντάμ Χουσέιν, και είναι και οι Κούρδοι, οι οποίοι δεν θεωρούν αυτούς πολίτες του Ιράκ. Θεωρούν ότι είναι Κούρδοι. Τώρα, οι Κούρδοι συνεργάζονται με την Τουρκία γιατί μόνο από την Τουρκία μέσω αγωγού μπορούν να εξάγουν τα πετρελαία τους. Κατά ανάγκη οι Κούρδοι του Ιράκ έχουν καλή σχέση με την Τουρκία, η οποία τους αφήνει να περνάνε με τον αγωγό τα πετρέλαιά τους, με το αζημίωτο βέβαια, έτσι. Λοιπόν, το κεντρικό Ιράκ υποχρέωσε τους Κούρδους να δίνουν κάποιο μερίδιο στην κεντρική κυβέρνηση, αλλά οι Κούρδοι συνεχώς το αποφεύγουν αυτό. Τώρα, το Κατάρ μοιράζεται το μεγαλύτερο κοίτασμα του κόσμου σε φυσικό αέριο με το Ιράν. Είναι στη μέση. Και για τεχνικούς λόγους η άντληση πρέπει να γίνεται συντονισμένα. Πρέπει να συμφωνούν. Το Κατάρ λοιπόν είχε μία προ-ιρανική συμφωνία και η οικογένεια που το διοικεί, η Αλ-Θανή, είναι αντιπαθής στους υπόλοιπους Άραβες και είχε και μία, αν θέλετε, όχι παλαιστινιακή, φιλοχαμάς, φιλοξενεί την Χαμάς, μάλιστα σε 7στερο ξενοδοχείο, στο οποίο είναι 3 όροφοι η Χαμάς, ασφάλεια, οι Χαμάς οι διοικητές και πάνω τα οικονομικά συμφέροντα. Και βέβαια τώρα τους έχουν κάπως βάλει στην πάντα γιατί δεν επιθυμούν να εμφανίσουν τη σχέση αυτή, διότι ήδη έχουν έρθει σε ρήξη με το Ιράν. Γιατί το Ιράν πήγε να τους βομβαρδίσει. Αυτοί κατέρριψαν τα αεροπλάνα, τα βομβαρδιστικά του Ιράν. Κατόπιν οι Ισραηλινοί κάνανε μια πράξη για να το χειροτερέψουν, βομβαρδίσανε το σταθμό φορτίσεως του South Pars, αυτού του κοιτάσματος στο Ιράν, το οποίο σήμαινε ότι ατρανοποιήθηκε και το κοίτασμα στο Κατάρ. Όταν μιλάμε το κοίτασμα στο Κατάρ, 66% είναι η Exxon και 33% είναι το Κατάρ. Και εκεί υπάρχει βέβαια και μία από τις μεγαλύτερες βάσεις των Ηνωμένων Πολιτειών. Συνεπώς το Κατάρ τροποντινά επηρεάζεται πολύ από τις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίοι μέχρι τώρα το αφήναν. Θα πάμε στο δεσπόζον κράτος που είναι η Σαουδική Αραβία. Πρώτον, η Σαουδική Αραβία έχει έναν πληθυσμό γύρω στα 30 εκατομμύρια και είναι κάτω των 30 ετών το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, πάνω από το 50%. Είναι το θρησκευτικό κέντρο του όλου του Ισλάμ, εκεί γίνεται και το προσκύνημα το ετήσιο στην Μέκα και δίνει αυτό μια τεράστια ηθική δύναμη στους μουσουλμάνους η Σαουδική Αραβία, το οποίο το ενισχύει με μια απλόχερη έτσι δωρεά σε οτιδήποτε είναι σουνιτικό, ισλαμικό, αλλά και σε άλλα πράγματα είναι απλόχερος στις ενισχύσεις διαφόρων κρατών και κυβερνήσεων. Τώρα, οι σχέσεις του με το Ιράν έχουν περάσει πάρα πολλές διακυμάνσεις, κυρίως εχθρικές. Μέχρι το 1979 με το Σάχ ήταν εξαιρετικές. Όταν ήρθε ο Χομεϊνί το 1979, άρχισαν να έχουν διαφορές.
περνούσαν διακυμάνσεις, κυρίως εχθρικές. Η Κίνα το 2023 έκανε μια προσπάθεια γεφύρωσης των σχέσεων. Η Κίνα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο σε όλη την περιοχή, αλλά αρκετά σιωπηλό. Και καταφέραν να φτιάξουν κάποια μορφής ηρεμία, αλλά βέβαια θυμώνται την εποχή που η Σαουδική Αραβία βοήθησε τον Σαντάμ Χουσέιν στον πόλεμο τον οκταετή που είχε με το Ιράν, και μετά ήρθε ο Αχμεντινετζάντ, ο οποίος ήταν λαϊκιστής και έλεγε εναντίον μας και διέρεξε. Μετά πιάσανε ένα Σιήτη κληρικό οι Σαουδάραβες και τον εκτελέσανε και ούτω καθεξής. Η Σαουδική Αραβία θα ήθελε να έχει καλές σχέσεις με το Ιράν, ήρεμες τουλάχιστον, για να αναπτύξει το δικό της πολύ μεγάλο οικονομικό πρόγραμμα που έχει. Αυτή τη στιγμή αναπτύσσεται και εξελίσσεται σε μια σημαντική δύναμη. Αλλά όλα αυτά τώρα είναι υποδιάλυση. Το Ιράν επιτέθηκε στη Σαουδική Αραβία ανετίως. Η Σαουδική Αραβία είχε απαγορεύσει στους Αμερικανούς να χρησιμοποιήσουν τις βάσεις εναντίον του Ιράν, και επίσης, και μου το έχουν πει οι ίδιοι, ήταν πολύ δυσαρεστημένοι που ούτε τους συμβουλεύτηκε οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ δευτερευόντως, βέβαια κυρίως οι Ηνωμένες Πολιτείες, για το ότι θα κάναν πόλεμο, και δεν ζήτησαν καν τη γνώμη τους, ενώ αυτοί είναι απέναντι, 80 χιλιόμετρα τους χωρίζουν. Και είπανε στην αρχή να κάνουν αυτό που λέγεται στρατηγική αυτοσυγκράτηση, δηλαδή να μην ανταποδώσουν. Το Ιράν όμως έκανε, να σας διαβάσω έτσι λίγο, 28 του μηνός στο Ριάντ, την 1η Μαρτίου στη βάση Πριν Σουλτάν, στις 2 Μαρτίου στο διελιστήριο της Ρας Τανούρα, το οποίο γνωρίζω, ένα τεράστιο διελιστήριο πάνω σε χιλιάδες στρέμματα, το οποίο είναι και αποθηκευτικός χώρος, ο οποίος έχει πάθει καταστροφές που θα πάρει τώρα 60 εβδομάδες για να επαναλειτουργήσει πλήρως. Μετά χτυπήσαν την Αμερικανική πρεσβεία στο Ιράν και τους χτυπάνε 1 με 2 φορές την ημέρα. Τώρα, το πρόβλημα δεν είναι που τους χτυπάνε τα πετρέλαια. Το πρόβλημα είναι τα νερά. Διότι έχουν τεράστιους πύργους αφαλάτωσης, οι οποίες, θα φανταστείτε, είναι σαν μια πολυκατοικία σε ύψος, δηλαδή εντελώς ορατές. Και από αυτές ζει η Σαουδική Αραβία. Το Ριάντ, 10 εκατομμύρια πληθυσμός, παίρνει το νερό του κατά 90% από τον Περσικό κόλπο. Οι σωλήνες που πάνε είναι διαμέτρου 5 μέτρων και είναι ορατές, δεν είναι κάτι που κρύβεται. Εάν τους χτυπήσουν τα νερά, όπως έχουν απειλήσει να το κάνουν, το Ριάντ έχει νερό για 3 μέρες. Τα Εμιράτα είναι σε καλύτερη κατάσταση, γιατί έχουν ένα 50% σε κάτι λίμνες και λοιπά, τα οποία εν ανάγκη μπορούν να τα διοχετεύσουν. Και όπως καταλαβαίνετε, αυτή είναι μια κατάσταση, βεβαίως αντιστοίχως οι Σαουδάραβες μπορούν να χτυπήσουν τους Ιρανούς. Και μάλιστα σας λέω από χτες, οι Σαουδάραβες δώσαν τα αεροπλάνα τους σε Αμερικανούς πιλότους. Το πρόβλημα των Σαουδαράβων είναι να μην καταρριφθεί πιλότος Σαουδάραβας στο Ιράν, οπότε τότε το Ιράν θα έχει κάθε δικαιολογία να ξαπολύσει όλεθρο. Και βγήκε ο Υπουργός Εξωτερικών, εσύ Χάρη το ξέρεις, του Σαουδικής Αραβίας, και είπε: η υπομονή μας εξαντλείται. Αυτή τη στιγμή είναι σε συζητήσεις μαζί με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα να κάνουν επιθετικές ενέργειες. Κρατιόνται ακόμη πάρα πολύ για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί ξέρουν ότι είναι ανεπίστροφο. Ότι αν ξεκινήσει αυτό δεν θα τελειώσει ποτέ. Και προσπαθούν, επειδή τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα έχουν βασίσει την όλη τους ανάπτυξη στο ότι ήταν η Ελβετία της Μέσης Ανατολής και όχι μόνο. Τώρα αυτό έχει τηθεί ένα αμφιβόλο. Διότι, όπως αντιλαμβάνεστε, πολλοί κόσμος φεύγει από εκεί και δεν είναι βέβαιο, και εγώ έφυγα. Έφυγα μάλιστα στη δική μου δουλειά, βέβαια είναι καλό αυτό, έχεις
το βλέπεις νωρίτερα να έρχεται και έφυγα νωρίτερα και δεν ξέρω αν θα επιστρέψω εκεί. Πέρυσι είχα κλείσει και την εταιρεία μου οριστικά, γιατί έφτασε στην ηλικία των 80 και είπα να πάψω να δουλεύω τουλάχιστον συνεχώς. Και έχουμε μια Σαουδική Αραβία η οποία σκέπτεται να επιτεθεί. Η οποία έχει κάνει συμμαχία με το Πακιστάν, μέσα στο οποίο προβλέπεται και βοήθεια στρατιωτική του Πακιστάν. Το Πακιστάν έχει πυρηνικά. Και το Πακιστάν είπε στους Ιρανούς ότι ξέρετε έχουμε συμμαχία με τη Σαουδική Αραβία, και έτσι εμείωσαν πολύ τα χτυπήματα στη Σαουδική Αραβία και τα αύξησαν πάρα πολύ στα Εμιράτα. Τώρα, ποια είναι τα Εμιράτα? Τα Εμιράτα είναι μια πεφωτισμένη δεσποτεία, αλλά είναι ένα κράτος τεραστίας ανοχής. Ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει τη ζωή που θέλει, όπως θέλει. Έχει όλους τους ναούς, όλες τις θρησκείες, και έχει 200 εθνικότητες εκεί, με την προϋπόθεση ότι σέβεσαι τους νόμους, μπορεί ότι δεν είσαι αριστικός, γιατί αν είσαι αριστικός απελάσσεσαι, ή ανέντιμος. Έχουν εξαιρετική κοινωνική οργάνωση, είναι από τις ασφαλέστερες πόλεις του κόσμου. Μια γυναίκα μπορεί να περπατήσει μόνη της σε οποιοδήποτε μέρος στο Ντουμπάι με τα κοσμήματά της και όλα και δεν θα υπάρξει τίποτα. Εμένα μου είχαν πέσει χρήματα στο σανσέρ από την τσέπη μου και μου τα φέρανε. Αφήνεις το κινητό σου ή το iPad κάπου, πας και έγινε και το πείραμα το περίφημο ότι βάλανε μια Rolls Royce στο χειρότερο βιομηχανικό μέρος, βάλανε και τα κλειδιά επάνω και την αφήσαν 3 μέρες. Δεν την πήραξε κανείς. Έχει αυτό το... Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, στο Αμπού Ντάμπι υπάρχει μια πλατεία σε σχήμα π, όπου υπάρχει μια συναγωγή, μια χριστιανική εκκλησία και ένα τζαμί, και κάθε Παρασκευή βγαίνουν οι 3 ιερωμένοι και προσεύχονται για την ειρήνη. Έχει αυτή την νοοτροπία. Η οικονομία και η κοινωνική ζωή είναι καλά οργανωμένες. Η εργασία είναι υψηλής έντασης και απαιτητική. Η ένταση εργασίας είναι Νέας Υόρκης, για παράδειγμα. Αλλά και το κόστος ζωής είναι υψηλό, αλλά και η μισθή είναι ανάλογη. Τώρα, το Ιράν επί του παρόντος έχει ρίξει στα Εμιράτα πάνω από 200 βαλιστικούς πυράβλους και πάνω από 1000 drones. Δηλαδή πολύ περισσότερα από οπουδήποτε αλλού. Έχει ρίξει περισσότερα στα Εμιράτα από ό,τι έχει ρίξει στο Ισραήλ. Οι λόγοι είναι οι εξής. Πρώτον, τα Εμιράτα έχουν υπογράψει τις συμφωνίες του Αβραάμ και έχουν αποκαταστήσει τις διπλωματικές τους σχέσεις με το Ισραήλ. Πλήρως, πρεσβεία κλπ. Το δεύτερο είναι το πιο πλούσιο κράτος και το πιο προοδευτικό στην περιοχή, ακριβώς εν αντιθέσει με το Ιράν. Είναι η μεγαλύτερη και πιο εμφανής διαφορά. Και το τρίτο είναι ότι είναι εύκολο, γιατί είναι 80 χιλιόμετρα και έχουν τις βραχίας βολής πυράβλους που στέλνουν προς τα εκεί, τις μακράς βολής τις στέλνουν στο Ισραήλ. Έχουν αντιδράσει καλά, έχουν καταρρύψει πάνω από το 95% των βολών. Αλλά η οικονομική και η κοινωνική του ζημιά είναι τεράστια, διότι αυτή τη στιγμή αποσύρονται κεφάλαια, αποσύρονται επενδύσεις, σταματάνε. Μια χώρα που έχει περίπου 15 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο αυτή τη στιγμή και σε πολύ διαβίωσης βλέπει να τους χάνει. Το DIFC που είναι το City που γίνονται όλες οι τραπεζικές, ασφαλιστικές και εργασίες είναι κλειστό. Και μεγάλες επιχειρήσεις και τράπεζες φεύγουν. Η ζημιά, τη ζημιά την έχουν πάθει. Το θέμα είναι πόσο μεγάλη θα είναι. Βεβαίως έχουν κάνει πάρα πολύ μεγάλες επενδύσεις στο εξωτερικό. Για να σας δώσω παράδειγμα, το Dubai Port είναι ιδιοκτήτης του λιμανιού του Ρότερνταμ. Σας δίνω ένα παράδειγμα και μόνο για να καταλάβετε. Εδώ τα νοσοκομεία τα ελληνικά υπάρχουν και εμιρατικά κεφάλαια που τα έχουν, αναφέρουμε τα ιδιωτικά νοσοκομεία βεβαίως. Και αυτή τη στιγμή ακόμη αμήνονται με μόνη βοήθεια από τους Γάλλους. Οι Αμερικανοί δεν τους βοηθούν. Τώρα έχουν βγει και θέλουν να ψωνίσουν αντιεροπορικά από όπου βρούνε, Σιγκαπούρη, Νότια Κορέα και ούτω καθεξής, γιατί δεν ξέρουν και πόσο καιρό θα κρατήσουν. Οι Γάλλοι έχουν στείλει Ραφάλ, τα οποία καταρρίπτουν συνεχώς drones για των πυροβόλων. Τα drones
προχωρούν αργά. Αλλά παρόλα αυτά, ας πούμε, έπεσε στα καύσιμα του αεροδρομίου του Ντουμπάι ένα ντρόουν. Πήρε μια φωτιά τεράστια, ας πούμε, που πήρε μια μέρα να την συμμαζέψουν. Και φυσικά το αεροδρόμιο είναι κλειστό πάντα, δεν λειτουργεί. Το ερώτημα είναι περισσότεροι οι πύραυλοι και τα drones των Ιρανών είτε οι άμυνες των Εμιράτων. Δεν το ξέρουμε και αυτή τη στιγμή η κατάσταση πάει για να ξεφύγει. Εντελώς, διότι όπως καταλαβαίνετε και οι Εμιράτοι δεν μπορούν να δέχονται συνεχώς και να αποκρούν. Κάποια στιγμή θα θελήσουν να κάνουν και αυτοί. Φοβόνται βέβαια ότι την ώρα που θα επιτίθενται αυτοί, η Ιεμένη θα τους χτυπάει πισόπλατα, διότι η Ιεμένη η μισή είναι συντονισμένη με το Ιράν. Το Μπαχρέιν βάλετε επίσης και εκεί χτυπάνε για άλλους λόγους, γιατί το Μπαχρέιν είναι σιητικό, μόνο η ηγεσία του είναι σουνιτική και ουσιαστικά είναι κάτω από τη δικτατορία της Σαουδικής Αραβίας. Το Κατάρ ήταν η πιο φιλική τους χώρα στον κόλπο, βέβαια έχει αμερικανικές βάσεις και τώρα το Κατάρ έχει εχθρική αντιμετώπιση του Ιράν, που ήταν ο πιο στενός του φίλος του. Τώρα για να σας αναλύσω λίγο τον πόλεμο, πρέπει να καταλάβετε ότι γίνεται κάτω από τρεις θεωρίες. Η θεωρία του Ισραήλ και του Νεθανιάχου είναι ότι το Ιράν συνιστά υπαρξιακό κίνδυνο για το Ισραήλ. Με μεγάλη δεξιοτεχνία το Ιράν έπλεξε τα τελευταία 25 χρόνια μια ασφικτική περικύκλωση του Ισραήλ με Ιράκ, Συρία, Λίβανος, Ιεμένη, Τουρκία και Κατάρ βοηθητικά, η οποία έσπασε από τη στιγμή που έπεσε το καθεστώς Ασάντ στη Συρία και από τότε απομονώθηκε η Χεσμολά του Λιβάνου από την τροφοδοσία που είχε από το Ιράν, το οποίο περνούσε μέσω Ιράκ και Συρίας. Το δεύτερο είναι η θεώρηση του Προέδρου Τραμπ. Αυτή είναι ότι το Ιράν απειλεί την γεωστρατηγική των υδρογονανθράκων των ΗΠΑ. Η στρατηγική ήταν απλή. Παίρνουμε πρώτα τη Βενεζουέλα, μετά παίρνουμε και το Ιράν το καταστρέφουμε και συνεπώς όλοι θα έρθουν σε εμάς. Ελέγχουμε όλα τα πετρέλαια και δυσκολεύουμε την Κίνα. Πριν από πολλά χρόνια, ένας πρόεδρος του μεγαλύτερου γεωπολιτικού Ινστιτούτου της Αμερικής μου είχε πει, έτσι συζητώντας, μου λέει, καταλαβαίνεις ότι εάν όλη η Μέση Ανατολή μπει σε φλόγες, η Αμερικανική Αυτοκρατορία θα κρατήσει άλλα 100 χρόνια. Γιατί όλοι θα κάνουν ουρά σε εμάς. Βέβαια, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται ποτέ στη ζωή και η ιστορία διδάσκει ότι αυτά τα πράγματα δεν γίνονται ποτέ όπως τα σχεδιάζουμε και έχουμε άπειρα παραδείγματα της ιστορίας ότι αλλιώς ξεκινήσαμε και αλλιώς τελειώσαμε και φοβούμαι ότι αυτό θα συμβεί και τώρα. Τώρα, η θεωρία του κράτους του Ιράν είναι η επιβίωσή μας αρκεί. Αν επιβιώσουμε έχουμε νικήσει. Και συζητείται μεταξύ των γεωπολιτικών ότι τα στενά του Ορμούζ είναι το σημείο Σουέζ 1956. Δηλαδή, τότε η Αγγλία με τη Γαλλία και το Ισραήλ επετέθησαν στην Αίγυπτο για το κανάλι του Σουέζ που το είχε εθνικοποιήσει ο Νάσερ, απέτυχαν και τελείωσε και η Αγγλική και η Γαλλική αυτοκρατορίες. Και λένε τώρα, εάν δεν καταφέρει να ελέγξει τα στενά του Ορμούζ, το οποίο δεν είναι και προφανές ότι είναι εύκολο να καταληφθεί, τότε ίσως είναι και το τέλος της Αμερικανικής Αυτοκρατορίας. Αυτά στο μέλλον. Αυτά συζητώνται. Τώρα, για τα στενά του Ορμούζ θέλω να σας πω ότι είναι περίπου 200 μίλια με σπηλιές, χαράδρες, νησίδες και ούτω καθεξής, το οποίο ουσιαστικά είναι φιάλτης για οποιοδήποτε στρατιωτικό θα αναλάβει να κάνει επιχειρήσεις εκεί. Εάν το βομβαρδίζουν τόσο, εάν έχουν τα μέσα, ώστε να γίνει κρανίου τόπος
γιατί μόνο έτσι. Παρ' όλα αυτά πρέπει να έχουν στράτευμα μονίμως εκεί, γιατί ένας τρελός με ένας μπαζούκας και ένα κρυσκράφ πάει και σου χτυπάει το πετρελοφόρο. Δηλαδή τα δε πλοία μεταφοράς αερίου είναι κινούμενες βόμβες. Αν το χτυπήσει αυτό εξεράγει και σκοτώθηκαν όλοι. Λοιπόν, δεν είναι εύκολο. Το πλέγμα των συμμαχιών που έκανε σε 30 χρόνια το Ιράν, τώρα βέβαια καταραίει, αλλά δεν είναι καθόλου δύσκολο, γιατί μην ξεχνάτε ότι ακόμη έχει τη Χεσμολά, η οποία Χεσμολά αυτή τη στιγμή διοικείται από Ιρανούς, φρουρούς της Επανάστασης. Δεν υπάρχουν πια Λιβανέζοι και θεωρείται και από την κυβέρνηση του Λιβάνου εχθρική οργάνωση για μέσα στο Λίβανο. Αλλά η κυβέρνηση, η οποία έχει και Σιήτες στο στρατό, δεν τολμάει, γιατί φοβάται μήπως αποσκιστεί ένα κομμάτι του στρατού που ιδεολογικά πρόσκειται προς την Χεσμολά, διότι είναι Σιήτες, έχει απ' όλα. Προσπαθούν αυτή τη στιγμή να ελέγξουν τη Χεσμολά. Οι Ισραηλοί έχουν πει ότι είναι η τελευταία μας ευκαιρία, θα τους λιώσουμε, θα τους διαλύσουμε, δεν θα υπάρχουν πια, και το κάνουν. Αλλά αυτό που βλέπουμε είναι ότι κάθε μέρα βγαίνουν 100 ρουκέτες καινούργιες, και κύριος είναι πόσες έχουν αποθηκευμένες στην 20ετία, 30ετία που ήταν μαζί. Και βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, και το Ισραήλ έχει πεπερασμένες δυνάμεις, διότι μια χώρα μερικών εκατομμυρίων που πολεμάει 4 χρόνια, παρόλη την τεράστια βοήθεια των Αμερικανών, έχει και αυτή τα ωριά της. Η κοινωνία της έχει υποστεί ρογμές τεράστιες. Ένας γεωπολιτικός από το Ισραήλ με τον οποίο συζητούσα μου λέει, ήρθα στην Αθήνα για να κοιμηθώ, γιατί δεν μπορώ να κοιμηθώ εκεί, πάνω από 4 ώρες δεν κοιμάται κανένας. Αυτό 4 χρόνια τώρα. Λοιπόν, βεβαίως δεν έχουν απώλειες ανθρώπινης ζωής, αλλά μπορείτε όλοι να καταλάβετε ότι ένα τέτοιο κλίμα, το οποίο κρατάει για 4 χρόνια, διαλύει τον ιστό της χώρας. Αυτή είναι η κατάσταση, και σαν επιστέγασμα όλων αυτών έχουμε τη δημιουργία ατομικής βόμβας από το Ιράν. Είχε γίνει η συμφωνία με τον Ομπάμα, που ήταν συμφωνία απάτη, διότι μείωνε τις επιθεωρήσεις και κατάφεραν εντωμεταξύ να εμπλουτίζουν συνέχεια ουράνιο οι Ιρανοί, οι οποίοι έχουν κάνει την ατομική βόμβα ένα φετίχ, ότι όταν θα αποκτήσουμε την ατομική βόμβα τότε τα νικήσαμε όλα. Στο μυαλό τους έτσι λειτουργεί. Λοιπόν, το Ισραήλ έχει πρώτη και τελευταία επιλογή τη βία ασυγκράτητη αντίδραση. Το Ισραήλ είναι απολύτως βίαιο και ασυγκράτητο. Εάν το Ισραήλ δει ότι ετοιμάζεται η βόμβα από το Ιράν, διότι το Ιράν τώρα προσπαθεί να κάνει αυτό που λέμε μια βρώμικη βόμβα, δηλαδή να μην γίνει η έκρηξη, αλλά να ρυπάνει ραδιενεργά μια πολύ μεγάλη έκταση, το Ισραήλ θα χτυπήσει πυρηνικά. Και ο Θεός να φυλάει τότε. Δεν είναι να συμβεί τώρα κοντά, αλλά και ο πρόεδρος Τραμπ που βγήκε προχθές και είπε ότι είμαι βέβαιος ότι το Ισραήλ δεν θα χρησιμοποιήσει πυρηνικά, γιατί το είπε? Δεν ξέρω γιατί κανένας λέει το αυτονόητο. Τώρα, η πολιτική του Τραμπ είναι, ο κορμός της είναι πετρέλαιο, υδρογονάνθρακες. Πήραμε τη Βενεζουέλα, ρίξαμε και τον Πούτιν, γι' αυτό είναι έξαλλος ο Πούτιν, γιατί κάναν τη συμφωνία, θα πάρεις εσύ την Ουκρανία και θα πάρω εγώ τη Βενεζουέλα, εντάξει. Και μετά τον έριξε ο Τραμπ τον Πούτιν, και γι' αυτό φωνάζει ο Λαυρόφ ότι δεν τηρείται η συμφωνία του Άγκορατς της Αλάσκας, διότι του είπε, εντάξει, εγώ την πήρα τη Βενεζουέλα, λέω του Ζελένσκι να παραδοθεί, αλλά ο Ζελένσκι δεν θέλει, τι θες να κάνω. Και οι Ρώσοι είναι έξαλλοι με τον Τραμπ. Βεβαίως, στην πολιτική αυτή το να μην τηρήσεις το λόγο σου είναι, όπως λέει ο Μακιαβέλη, η υπόσχεση ήταν τότε, η πραγματικότητα είναι τώρα. Υπήρχε πριν από τον πόλεμο υπερπαραγωγή πετρελαίου και με εκείνο να πέσουν οι τιμές. Το συγκρατούσε η Σαουδική Αραβία που έκοβε την παραγωγή για να κρατιόνται οι τιμές σε κάποιο επίπεδο.
αν αφήνανε το Ιράν να πουλήσει ελεύθερο, οι τιμές θα πέφτανε στο πάτωμα και θα χρεοκοπούσαν όλους οι αμερικανικές εταιρείες. Αδιανόητο βέβαια για την Αμερική. Ταυτόχρονα, ο έλεγχος στο όνειρο το αμερικανικό, του βενεζουελάνικου και του ιρανικού πετρελαίου τελειώνει την Κίνα. Κάνει επέτη την Ινδία και η Ρωσία δεν έχει αρκετό για να δώσει. Και έτσι βγαίνει κυρίαρχος στην ενέργεια οι Ηνωμένες Πολιτείες. Τώρα, ο μεγαλύτερος ρηγμένος σε όλα αυτά είναι η Ευρώπη. Η Ευρώπη και η Ελλάδα είναι σε πολύ καλύτερη θέση λόγω αιωλικών και διαφόρων άλλων. Η Ευρώπη γενικά δεν έχει ενέργεια. Και δεν έχει φτηνή ενέργεια από τότε που τελειώσανε με τους Ρώσους, τα ουκρανικά κλπ. Που γνωρίζετε, και φυσικά έχουν κλείσει όλες οι βιομηχανίες που είναι ενεργοβόρες. Έχουν φύγει από την Ευρώπη, έχουν πάει στην Αμερική. Έχει φύγει περίπου 1,5-3 από τη Γερμανία μόνο κεφάλαιο που έχει επενδυθεί στην Αμερική. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή πηγαίνει σε μια ύφεση που τεχνητά κρατιέται γιατί υπάρχουν οι αμυντικές παραγγελίες και το GDP εμφανίζεται ως θετικό ή μηδέν. Αλλά θα ήθελα να σας δώσω να καταλάβετε ότι τα αμυντικά δεν είναι ένα πράγμα που σε πλουτίζει. Όταν θες μια οβίδα, ας πούμε, των 155 κάνει $6.000. Άμα τη ρίξεις, έκαψες $6.000. Όταν ρίχνεις 10.000 από αυτές την ημέρα, είναι κάπως ακριβό. Για να καταλάβετε, για τους Ρώσους ο πόλεμος στην Ουκρανία στοιχίζει $1 δισεκατομμύριο την ημέρα. Και περίπου βγήκε ο Τραμπ τώρα και ζητάει 200 δισεκατομμύρια να του εγκριθούν από το Κογκρέσο για να συνεχίσει τον πόλεμο. Μιλάμε για τέτοια αυτά. Συνεπώς, όπως καταλαβαίνετε, η Ευρώπη είναι σε πολύ δύσκολη θέση αυτή τη στιγμή. Και δεν έχει και την κοινωνική συνοχή η Ευρώπη αυτή τη στιγμή, διότι άλλα είχαν υποσχεθεί οι Ευρωπαίοι πολιτικοί στους Ευρωπαίους πολίτες και άλλα συνέβησαν. Εμείς στην Ελλάδα το είδαμε περισσότερο από τους άλλους, αλλά σας λέω ότι και οι Γερμανοί περνάνε δύσκολα, οι Γάλλοι περνάνε πολύ δύσκολα και ούτω καθεξής. Έχω πληροφόρηση από τις χώρες αυτές πρώτης ποιότητας και δεν πάνε καλά. Τώρα, το Ιράν είναι σε μια τραγική κατάσταση και έχουν μαζευτεί από γύρω όλοι να δούνε μήπως υπάρχει πτώμα να το διαμελήσουν. Διότι το Ιράν δεν είναι ομογενές. Έχει 50 με 55% Πέρσες, 20% Αζέρους, 10% Κούρδους και οι υπόλοιποι είναι Μπαλούσοι, Άραβες, Αρμένοι και ούτω καθεξής. Υπάρχει ένας πυρήνας 10 με 20% που στηρίζει το πολίτευμα. Υπάρχουν περίπου 200.000 φρουροί της Επανάστασης που είναι τα SS, δεν μπορεί να τα περιγράψει κανένας αλλιώς, και οι οποίοι έχουν και καμιά 500.000 εφεδρείες, και υπάρχουν οι πολιτοφυλακοί που έχει μαζέψει το κάθε εγκληματικό στοιχείο, οι Μπασίζ, που είναι περίπου το 1 εκατομμύριο. Αλλά υπάρχει και αρκετός κόσμος στο Ιράν που για θρησκευτικούς λόγους στηρίζει το καθεστώς. Ένα καθεστώς που έχει 10 με 20% μαζί του, συν τα SS που σας είπα προηγουμένως, συν 1 εκατομμύριο πολιτοφυλακή, πολύ δύσκολα πέφτει αυτό το πολίτευμα. Δεν είναι εύκολο να πεις αλλαγή πολιτεύματος. Και επειδή ξέρω, γιατί στην εταιρεία μου έχω και Πέρσες που είναι βέβαια από αυτούς που έχουν φύγει νωρίς και οι οποίοι έχουν όμως επαφή με τους Πέρσες του Στάδου, μου λένε τραγικά πράγματα. Δηλαδή δεν τολμούν πια να βγουν να κάνουν διαμαρτυρία, διότι θυμώνται ότι τους είπε ο Τραμπ βγείτε και ερχόμαστε. Βγήκανε, σκοτωθήκανε 20-40 δεν ξέρουμε πόσο. Και μετά δεν πήγε κανένας. Τώρα, αυτό έχουμε το 60% του πληθυσμού του Ιράν είναι κάτω από 18 ετών. Κάθε μάνα κοιτάει να μαζέψει το παιδί της, μην βγει έξω. Τώρα καταλαβαίνετε, φοιτητές, αυτά έχουμε κάνει όλοι την εποχή εκείνη πώς είμαστε. Ας σας δώσω ένα χαρακτηριστικό της σκληρότητος. Μπήκανε στο νοσοκομείο που φρόντιζε τους τραυματιστέντες από τη διαμαρτυρία, διαμαρτυρόμενους βέβαια,
Μπήκαν οι φρουροί της Επανάστασης και οι μπασείς. Εξετέλεσαν όλους τους ασθενείς, βίασαν και εξετέλεσαν όλες τις νοσοκόμες, διότι τους είπαν ότι εσείς δεν έπρεπε αυτούς τους αντικαθεστωτικούς να τους θεραπεύετε. Μιλάμε για τέτοια σκληρότητα αυτή τη στιγμή. Είναι μια δικτατορία στην όξυνσή της, πώς ήταν η Γερμανία το 43-44, που καταλάβαινε πια, ήταν μόνο δια του φόβου. Τώρα, η Κίνα τους βοηθάει, τους Ιρανούς, με 3 τρόπους, διότι την βλάπτει ο Τραμπ και βλάπτει και αυτή τον Τραμπ. Πρώτον, τους έχει δώσει 2 γεωστατικούς δορυφόρους, με τους οποίους έχουν επικοινωνίες και πληροφόρηση για το τι γίνεται στο έδαφος. Δεύτερον, τους έχει δώσει το GPS, το κινέζικο, με το οποίο κατευθύνουν τους πυράβλους και τους κατευθύνουν με μεγάλη ακρίβεια. Διότι το GPS το δυτικό τους το έχουν στερήσει. Και επίσης τους δίνει καύσιμα και ανταλλακτικά για τους πυράβλους. Γιατί οι πρώτοι πύραυλοι που ρίξαν ήταν με στερεά καύσιμα, ήταν έτοιμοι. Μετά τώρα η δεύτερη γενιά είναι με υγρά καύσιμα και αυτά τα παίρνουν από την Κίνα. Μπορούν να τα παράγουν οι ίδιοι, όσο παράγουν. Τώρα, οι σιητικές πολιτοφυλακές του Ιράκ, τις οποίες έχει βοηθήσει πάρα πολύ το Ιράν, αυτός τις έχει συστήσει, δεν επιθυμούν να εμπλακούν. Σου λέει, κοίταξε, εδώ είμαστε και στο Ιράκ, έχουμε προβλήματα, δεν θέλουμε να ανακατευτούμε, να κάνετε καμιά τρομοκρατική ενέργεια προς τους Αμερικάνους εδώ μέσα στο Ιράκ, να σας αφήσουμε, αλλά δεν θέλουμε να μπούμε ανοιχτά εναντίον. Και οι Χούτι είναι συνιεμένοι, είναι φρόνιμοι, γιατί φοβόνται ότι αν κουνηθούμε πρώτοι, θα πέσει η Σαουδική Αραβία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα επάνω μας και μας διαλύσουν. Δεν έχουν κανένα λόγο να μην το κάνουν, δεν είναι Ιράν, είναι μια μικρή περιοχή την οποία μπορούν εύκολα να μάθουν. Όπως καταλαβαίνετε, η κατάσταση δυσκολεύει πολύ για το θεοκρατικό Ιράν. Οι Αζέροι που ήταν συνεργαζόμενοι κατ' εντολή του Αζερμπαϊτζάν με το καθεστώς, τώρα το καθεστώς, επειδή οι Αζέροι είναι παρακάσποι, μένουν στην Κασπία κοντά, το καθεστώς του Αζερμπαϊτζάν λέει εκεί υπάρχουν και κάτι πετρελαιάκια και επί τη ευκαιρία αυτή λένε στους Αζέρους αποστασιοποιηθείτε τώρα από το καθεστώς του Ιράν και θα σας πούμε. Σας θυμίζω ότι το Αζερμπαϊτζάν έχει ισχυρές σχέσεις με το Ισραήλ, το οποίο του έδωσε τα όπλα για να νικήσει την Αρμενία στο τελευταίο πόλεμο. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι πλέγμα διαφόρων συμφερόντων υπάρχει εκεί και αντιλαμβανόσαστε ότι δεν είναι εύκολο. Τώρα, οι Ευρωπαίοι αρχικώς είπανε ότι εσύ μας είπες να φύγουμε από το ΝΑΤΟ, μας είπες ότι δεν με ενδιαφέρει κλπ. Το ΝΑΤΟ δεν έχει καμιά αρμοδιότητα εκεί. Γιατί να έρθουμε στα στενά του Ορμούζ εμείς να πολεμήσουμε. Η Γερμανία έχει το εξής, έχει 7 φρεγάτες αντιπυραυλικές, οι οποίες προστατεύουν τις βόρειες ακτές της Γερμανίας στη Βαλτική. Γιατί έχει τους Ρώσους και τους Ουκρανούς δίπλα. Μπορεί να τη στείλει κάτω. Όμως, θα ήθελα να σας πω ότι σήμερα είπανε να συναντηθούν Αμερικανοί με τα 6 μεγάλα ευρωπαϊκά κράτη, πριν η Ισπανία, η οποία έχει εντελώς διαχωρίσει τη θέση της. Εμείς δεν εμπλεκόμεθα, διότι εμείς έχουμε πει ότι προστατεύουμε την Κύπρο, άρα τα ευρωπαϊκά σύνορα, προστατεύουμε τη Σούδα με τους πυράβλους στην Κάριστο, προστατεύουμε τάχα μου τη Βουλγαρία, στην ουσία προστατεύουμε την Αλεξανδρούπολη και το αέριο εκεί πέρα, γιατί η φίλη Βουλγαρία δεν έχει άμυνα και βάλαμε και εμείς στην Αλεξανδρούπολη μια συστοιχεία Patriot και έχουμε δώσει μια συστοιχεία Patriot στους Άραβες, η οποία είχε και μεγάλες επιτυχίες πρόσφατα, και μια συστοιχεία τώρα στο Κατάρ που δεν το έχει πει η ελληνική κυβέρνηση ακόμη, αλλά ξέρω ότι έχει γίνει. Εμείς λοιπόν είπαμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο, γιατί συμμετέχουμε στις ασπίδες που είναι στην Ερυθρά Θάλασσα η προστασία. Είμαστε με 2 φρεγάτες. Προστατεύουμε τα ευρωπαϊκά σύνορα στην Κύπρο, γιατί ακόμη δεν έχει φτάσει το εγγλέζικο βομβαρδόριο εκεί. Έτσι, και προστατεύουμε εμείς το ακροτήρι που πέφτει. Και δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε κάτι άλλο και είναι αποδεκτό.
Η κυβέρνηση ήταν πάρα πολύ τυχερή που έφτασε ο Κίμων, η φρεγάτα, στην ώρα της και είναι εξαιρετικό όπλο αυτό και μάλιστα και το όνομα Κίμων, σας θυμίζω, είναι ο νικητής της ναυμαχίας της Κύπρου, οπότε έπεσε πάρα πολύ καλά και τα Ψαράτ, η άλλη φρεγάτα που έχουμε, έχει μεγάλη ικανότητα anti-drones με ένα σύστημα το οποίο έχει αναπτύξει η ΕΑΒ. Τώρα, για να φτάσουμε στο τέλος. Πού πάει η κατάσταση? Δεν ξέρω. Ξέρω ότι θα χειροτερέψει. Πόσο θα χειροτερέψει δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι κάποιος εκτός από επιθυμίες μπορεί να προβλέψει αυτή τη στιγμή πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση αυτή. Είναι βέβαιο ότι τα στενά του ορμούς δεν μπορούν να παραμείνουν κλειστά εσαΐ. Είναι βέβαιο ότι οι τρεις θεωρήσεις που υπάρχουν δεν έχουν συγκερασμό κανέναν, δεν μπορεί να συνοηθούν Αμερικανοί, Ισραηλοί και Ιρανοί. Αδύνατο. Και είναι όλοι οι άλλοι στα αραβικά κράτη που αυτή τη στιγμή υποφέρουν και οι οποίοι κάποια στιγμή θα αντιδράσουν και αυτοί. Δεν θα τολμούσα να βγάλω κανένα συμπέρασμα εκτός να σας πω ότι πιστεύω ότι θα κρατήσει πολύ ακόμη. Πιστεύω ότι οι οικονομικές συνέπειες θα επηρεάσουν και όλο το 27 και πιστεύω ότι θα έχουμε σημαντικά προβλήματα, παραδείγματος χάρη στα λιπάσματα, διότι από εκεί εξάγεται πρώτη ύλη λιπασμάτων, όπως η ουρία και άλλα τέτοια πράγματα και θα υπάρξουν και προβλήματα τροφής σε όλο τον κόσμο. Αυτή η κατάσταση και με το πετρέλαιο σε αυτή την τιμή είναι συνταγή χρεοκοπίας. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε την ενέργεια σε αυτές τις τιμές σε ΣΑΗ. Τώρα για μια περίοδο όλα είναι δυνατά, αλλά αυτό δεν μπορεί να κρατήσει. Τι θα γίνει δεν ξέρω. Νομίζω ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να προσευχηθούμε όσοι πιστεύουν στον Κύριο και οι άλλοι να κάνουμε αυτό που κάνουν οι στοικοί, να μην ασχολούμεθα με θέματα με τα οποία δεν μπορούμε να επηρεάσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και είμαι έτοιμος να ακούσω τις ερωτήσεις σας. Μάλιστα. Η ερώτησή σας είναι πολύ καλή. Η Τουρκία είναι ο μεγάλος χαμένος. Πρώτον, διότι συναλλάσσεται ακόμη και τώρα με το Ιράν, με το αζημίωτο. Πολύ. Και το δεύτερος λόγος είναι ότι το Συμβούλιο Ασφαλείας του Ιράκ έχει δηλώσει, και δεν παίζουν αυτοί, ότι ο επόμενος μας πόλεμος θα είναι στη Συρία με την Τουρκία. Η Τουρκία έχει πει διάφορα για την Ελλάδα, τώρα έχει αρχίσει και σωπαίνει, γιατί τελευταία δεν έκανε ούτε καν διαμαρτυρία. Ο κύριος Δημητρίου μπορεί να τα πει καλύτερα, ο κύριος Πρέσβης, αλλά έστειλε ερωτηματικά στα Ηνωμένα Έθνη για την Κάρπαθο και βάλαμε τη συστοιχεία και πάντα, το οποίο δεν πρόκειται κανένας να ασχοληθεί. Ο Τραμπ, παρόλο που λέει ο φίλος μου ο Ερντογάν, δεν έχει κανένα πρόβλημα το φίλο των Ερντογάν, τον Πούτιν, οποιοδήποτε άλλο, να τον πουλήσει αύριο το πρωί. Οπότε η Τουρκία αυτή τη στιγμή είναι σε δυσχερή θέση και βέβαια σας προσθέτω ότι γίνεται ο σιωπηλός πόλεμος μέσα στην Τουρκία της διαδοχής του Ερντογάν από Φιντάν, από Καλίν και τους υπολείπους, ποιος θα το διαδεχτεί, και ταυτόχρονα υπάρχει το τεράστιο κουρδικό πρόβλημα, το οποίο ανακοινείται και πάλι. Δηλαδή οι Κούρδοι στο Ιράν και οι Κούρδοι στο Ιράκ συνορεύουν και είναι ένοπλοι τώρα. Όσο είναι στα βουνά βέβαια δεν ενοχλούν κανέναν, γιατί πάνε και λένε ότι εμείς είμαστε ελεύθερο Κουρδιστάν. Κάτσε εκεί στα βουνά και λέγεται ότι είσαι ελεύθερο Κουρδιστάν. Αλλά όταν συνενωθούν και οι Κούρδοι στην Τουρκία, είναι περισσότεροι από τους Τούρκους. Η Τουρκία έχει πρόβλημα χειρισμό αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Κύριε Πρέσβη, εσείς. Ναι. Προσωπική, αν θέλετε, επειδή είπατε και για τον Ντουμπάι, επειδή ο Βάκος και τα λοιπά έχει επιχειρήσει στο Ντουμπάι, επίσης επιχειρηματίας, έχει επιπτώσεις? Τι εννοείτε, τι επιπτώσεις? Ο Βάκος αυτή τη στιγμή που έχει την επέκταση όλη για την κόμμα της Κολίνες που έχει η φάρμα ο Βάκος και Βενάκης. Ναι. Ήθελα να ξέρω αν έχει επιπτώσεις από εκεί.
Κατάλαβες την ερώτηση? Όχι, μισό λεπτό να σας απαντήσω, αλλά θέλω να κατανοήσω την ερώτησή σας. Έχω και κάποιο πρόβλημα. Εάν επειδή έχει τις επενδύσεις και ξεπλένει από τα Εμιράτα κτλ. Αυτή τη στιγμή έχει επιπτώσεις από αυτή την κατάσταση? Έχει. Όχι τόσο μεγάλες ακόμη, δηλαδή έχει περίπου επιπτώσεις στο 0,7 της περιουσίας, γιατί η όλη περιουσία των Εμιράτων είναι στο εξωτερικό. Δεν είναι, αλλά έχει παραδείγματος χάρη η Morgan Stanley, της οποίας γνωρίζω τον διευθύνοντα σύμβουλο για όλη τη Μέση Ανατολή, αποσύρει όλο της το προσωπικό και το πάει στο Μιλάνο. Επίσης, επενδύσεις που ήταν σχεδιασμένες να γίνουν, ξενοδοχεία, βιομηχανικά και πάρα πολλά, γιατί έχει και σημαντική βιομηχανία λόγω της φθηνής ενέργειας, οι επενδύσεις αυτές έχουν σταματήσει. Είναι ικανοί άνθρωποι, καινοτόμοι, πρωτοπόροι και λοιπά, λέει. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, πας ενάντια στο κύμα όσο μπορείς. Παρακαλώ. Ναι, θέλω να σας ρωτήσω δύο πράγματα. Ναι. Το ένα είναι ιστορικό, δηλαδή αυτά τα Εμιράτα μέχρι το 70, πώς προέκυψαν? Αυτό λεγόταν αρχή πειρατών και Ρουσία. Όχι. Αν πάτε πιο πίσω, εκεί ήταν οι Πορτογάλοι. Από το 1600 περίπου. Οι οποίοι εμπορευόντουσαν δύο πράγματα, μαργαριτάρια και spices, μύρο και διάφορα τέτοια πράγματα που ήταν εκεί. Μετά πήγαν οι Εγγλέζοι και διώξαν τους Πορτογάλους. Οι Εγγλέζοι το κάνανε σταθμό για τα πλοία τους. Βέβαια θα ήθελα να σας πω ότι μέχρι πρόσφατα, δεν το έχω δει εγώ, μου έχει πει άλλος, ότι στα εγγλέζικα κλαμπ υπήρχε ταμπέλα απ' έξω «No dogs, no locals». Μέχρι το 60 ίσως. Μετά το Σουέζ, η αυτοκρατορία, η Αγγλική άρχισε να γκρεμίζει, πώς το λένε, σαν ντόμινο. Και άρχισαν να φεύγουν από το Άντεν, από το ένα, εσείς είσαστε νεότερος, εμείς τα είχαμε δει αυτά. Και αποφάσισαν τότε, με αμερικανική παρένεση, διαβάστε πίεση, να κάνουν τα Εμιράτα, τα οποία θεωρούν το αγγλικό μέρος και η εξωματική τους είναι από το Σάντχορστ και από τέτοια κλπ. Υπάρχει μια αγγλική δομή, ας την πούμε έτσι. Και μαζεύτηκαν οι Σεΐχηδες, οι οποίοι είχαν σφάξει και ο ένας τον άλλον παλιότερα και συμφωνήσανε να κάνουν τα Εμιράτα, τα 7 Εμιράτα, τα Ηνωμένα, και έκτοτε λειτουργούν υποδειγματικά. Ορίστε. Τι πειρατών λεγόταν μέχρι? Κοιτάξτε, αυτό ήταν όχι μόνο τα Εμιράτα κλπ, που και αυτοί βέβαια κάνανε. Όλη η περιοχή εκεί δεν ελέγχεται. Δηλαδή ο καθένας έναν κολπίσκο είχε ένα πλοίο και έβγαινε και έπαιρνε. Δεν είναι ότι ήταν οι Εμιράτοι ή οι Σαουδάραβες ή οι Ιρανοί, διότι δεν ξέραν και οι ίδιοι τι είναι. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Ναι, παρακαλώ. Αυτή τη στιγμή καταστρέφουν οι Ισραηλινοί και οι Αμερικανοί υποδομές ζωτικές, δηλαδή ουσιαστικά στρέφονται κατά του πληθυσμού του εθνικού κράτους. Ο ΟΗΕ γιατί δεν υπάρχει ούτε ο γραμματέας, ούτε σύγκληση Συμβουλίου Ασφαλείας, ούτε τα 5 μέλη, δηλαδή σαν να μην υπάρχει ο διακοσμητικός βέβαια ΟΗΕ. Κοιτάξτε, ένας διαπρεπής δικηγόρος που κάνει διεθνές δίκαιο μου είπε ότι το διεθνές δίκαιο είναι το συντομότερο ανέκδοτο τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε, έχουμε φύγει από την εποχή που είχαμε ακόμη δικαιολογία για την ισχύ. Λέγαμε για τη δημοκρατία, για το ένα, για ό,τι θέλετε. Τώρα λένε η ισχύς δεν χρειάζεται δικαιολογία. Τα πράγματα... έχω να ζήσει στη Μέση Ανατολή πολύ καιρό, μπορώ να σας πω το εξής. Λύση δεν υπάρχει. Υπάρχει αναστολή εκτέλεσης στην καλύτερη περίπτωση. Λύση δεν υπάρχει καμία στη Μέση Ανατολή, διότι του καθενός τα συμφέροντα είναι διαφορετικά.
Για να σας δώσω παράδειγμα, μιλάμε για το Παλαιστινιακό. Μου λέει ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών των Εμιράτων ότι δεν μπορεί 2 εκατομμύρια Παλαιστίνοι να ελέγχουν τις θήκες 2 δισεκατομμυρίων Αράβων. Και είναι ένα κλεφταριό εκεί μέσα που παίρνει τα λεφτά μας. Μάλιστα τους είπαν και δημοσίως, είσαστε ο Αλή Μπαμπάς και οι 40 κλέφτες στον Αμπάς. Δημοσίως σε σύσκεψη που ήταν και Αμερικανοί μέσα. Και λέει εμείς τους Παλαιστίνιους δεν τους θέλουμε. Το είπε και ο Μοχάμετ Μπιν Σαλμάν. Εμένα με νοιάζουν, λέει, οι Παλαιστίνοι, αλλά ο λαός μου ασχολείται και πρέπει να ασχοληθώ κι εγώ. Δηλαδή, σας δίνω ένα κλίμα, όχι αυτό που βλέπουμε εδώ. Δεν υπάρχει ομοιογένεια μεταξύ Αράβων. Ακόμη και οι Εμιράτοι με τους Σαουδάραβες σκοτώνονται για το Άντεν. Ποιος θα πάρει το λιμάνι του Άντεν. Και λένε οι Σαουδάραβες ότι δεν μπορεί να μας πάρετε και το θηρορείο της Ερυθράς θάλασσας. Μπαμπελμαντέρ δηλαδή. Και απαντούν οι Εμιράτοι, ναι, αλλά το Άντεν έχει πολλά λεφτά και το έχουμε χρηματοδοτήσει εμείς. Βγάλτε άκρη. Δεν σας φώτισα, αλλά αυτή είναι η κατάσταση. Μεθαύριο η Κίνα αν επενδύσει σε ένα μικρό κράτος. Μισό λεπτό. Εγώ είμαι γεωπολιτικός. Δεν μπορώ να μιλήσω επί ηθικών θεμάτων. Η βαρύτητα δεν έχει ηθική. Έπεσε το παιδί από τον μπαλκόνι, δεν φταίει η βαρύτητα, φταίει που δεν βάλαμε κάγκελα. Και κάγκελα πλέον δεν υπάρχουν στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για ισορροπίες ισχύως, οι οποίες και αυτές μεταλλάσσονται. Μην φανταστείτε ότι υπάρχει τίποτα άλλο. Η εποχή της διπλωματίας έχει τελειώσει. Όπως έλεγε ο Κικέρον, exit armas, silent leges. Όταν βγαίνουν τα όπλα, σου παίρνουν οι νόμοι. Αυτό γίνεται τώρα. Μην φανταστείτε, ο Δε Γκουτιέρες είναι ένα ανέκδοτο και όλοι αυτοί οι οποίοι προσπαθούν να επιβιώσουν σε μια κατάσταση που δεν μπορούν να ελέγξουν. Το άλλο ανέκδοτο είναι βέβαια η κυρία Φόντερ Λάιεν και η Κάγια Κάλλας, ας πούμε, που είναι η καλύτερη μαζορέτα διπλωματική που έχουμε, αλλά είναι άνθρωποι χωρίς εξουσία. Παρακαλώ. Με το Σαμαντά που γίνεται στη Μέση Ανατολή, υπάρχει περίπτωση να δούμε Κουρδιστάν. Ναι. Διότι έχουμε από τη μια μεριά της Περσίας Κούρδους, από το Ιράκ και την Τουρκία. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτοί όλοι είναι εναντίον της Τουρκίας. Αυτός είναι ο τουρκικός εφιάλτης. Ναι. Αυτό οι Αμερικάνοι το ανάβουν και το σβήνουν κατά το δοκούν. Γιατί πληρώνουν τον κουρδικό στρατό. 200.000 Κούρδοι μισθοδοτούνται από τις ΗΠΑ. Στρατός. Αυτό το λένε, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Και σήμερα τους παρατάμε, αύριο είμαστε μαζί τους. Διότι όπως ξέρετε οι Αμερικάνοι, όπως είπε και ο Κίσινγκερ, το να είσαι εχθρός των Αμερικανών είναι επικίνδυνο, το να είσαι φίλος των Αμερικανών είναι θανάσιμο. Λοιπόν, το έχετε δει αυτό. Δεν το είπα εγώ, ο Κίσινγκερ το είπε. Λοιπόν, θέλω, έχετε απόλυτο δίκιο και εσείς που μιλήσατε για την ηθική διάσταση του θέματος, αλλά δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν μπορείτε στη ζούγκλα να ζητήσετε από το λιοντάρι και το κροκόδιλο να έχουν σεβασμό στους νόμους. Εκεί είμαστε τώρα. Και μην νομίζετε ότι η Κίνα είναι απ' έξω, η Ρωσία κλπ. Δεν έχουμε πλέον αθώους πουθενά. Εκτός από το λαό. Δηλαδή το Κουρδιστάν είναι πρώτο πυλόν στο έτσι. Πρώτο πυλόν είναι μεγάλη ιστορία. Το Κουρδιστάν στα επόμενα 10 με 20 χρόνια θα είναι κράτος. Πώς θα είναι αυτό το κράτος δεν ξέρω. Νομίζω. Από τα τρία κράτη θα είναι. Μάλλον, αλλά κοιτάξτε, το μέλλον της ιστορίας δεν μπορούμε να το προβλέψουμε. Εκ των υστέρων μπορούμε να κάνουμε κριτική. Ευχαριστώ πολύ. Πείτε μου. Μάθαμε σήμερα μέσα από τα πολλά που μαθαίνουμε ότι ο πρόεδρος Τραμπ ήρθε σε επαφή με τη Σανάη Τακαΐτσι, την πρωθυπουργό της Ιαπωνίας, Ναι. μετά στη συνδρομή για τα ανασφάλεια του ορμούς. Θα μπει και η Ιαπωνία στο παιχνίδι του Τραμπ. Η Ιαπωνία δεν θέλει γιατί τα οικονομικά της είναι υποκατάρρευση. Και όμως από την άλλη μεριά, εάν δεν κάνει κάτι, θα την αφήσουν κρεμασμένη οι Αμερικανοί αυτή και την Νότια Κορέα όταν θα βγει η Κίνα προς την Ταϊβάν.
την εκβιάζουν επομένως να συμμετέχει. Ναι, γιατί πώς αλλιώς γίνεται. Γιατί μέχρι τώρα δήλωνε ουδετερότητα, δήλωνε και ο λαός. Μα κοιτάξτε, οι Ιαπωνέζοι δεν έχουν καθόλου ενέργεια. Είχαν κλείσει και τους πυρηνικούς μέχρι πρόσφατα και τώρα με θάνατο πάρα πολλών Ιαπωνέζων τους ξανανοίξανε, έχει γίνει εκεί χαμός, αλλά το κρύβουνε. Πρέπει να εισάγει πετρέλαιο. Αυτή τη στιγμή από πού θα εισάγει πετρέλαιο? Μόνο από την Αμερική, όπου επιτρέψουν οι Αμερικανοί. Οπότε μπαίνει και αυτή στο παιχνίδι. Είστε εσείς η πρωθυπουργός της Ιαπωνίας, τι θα κάνετε? Ναι, διαβάζουμε ότι ο λαός όπως αντιδράει. Και ποιος ρώτησε ποτέ το λαό, κυρία μου, πουθενά? Δύο ερωτήματα. Παρακαλώ. Συγγνώμη. Χάρη, ο κύριος είχε προτεραιότητα νομίζω. Δύο ερωτήματα. Ναι. Το ερώτημα πού θα πάει αυτή η κατάσταση που ο ίδιος θέσατε, απαντήσατε ότι δεν ξέρω. Ένα είναι αυτό. Αυτό που ξέρω είπατε είναι ότι θα πάει χειρότερα. Ναι. Πώς γνωρίζετε ότι θα πάει χειρότερα? Από τα σχέδια βομβαρδισμών που πρόκειται να γίνουν, τα οποία έχουν δημοσιοποιηθεί, από τις εφεδρίες που στέλνουν ακόμη οι Αμερικανοί, ας πούμε έχουν ενεργοποιήσει την 82η αερομεταφερόμενη μεταρχία, που είναι πολύ σκληρή κλπ. Η οποία ετοιμάζεται να πάει στη Μέση Ανατολή. Στέλνουν το πλοίο Τρίπολη που έχει τις δύο σκληρές ταξιαρχίες των πεζοναυτών. Πάλι σε 15 μέρες θα φτάσει. Αυτά γιατί τα κάνουνε? Για να τρομάξουνε? Όταν ξεκινάς, ακούστε, οι πόλεμοι έχουν μια δική τους λογική που μετά σε παρασύρει και δεν την ελέγχεις. Δηλαδή όταν έχει ξεκινήσει η Μιλόπετρα έχει τη δική της αδράνεια. Δεν μπορεί να τη φρενάρεις ξαφνικά. Βλέπουμε τώρα ότι χειροτερεύει. Τώρα, επειδή έχω καιρό να μιλήσω με τον Τραμπ, δεν μπορώ να σας πω τι θα κάνει αύριο, αλλά είναι παγιδευμένος και αυτό στη λογική του. Η ρητορική του τώρα τον έχει παγιδεύσει, δεν μπορεί να φύγει, γιατί τώρα τον ξυλώσουν οι Αμερικάνοι οι ίδιοι. Πρέπει να βρει έξοδο. Αυτό που του λένε οι γεωπολιτικοί Αμερικάνοι, ποια είναι η στρατηγική εξόδου μας? Όταν πας σε έναν πόλεμο, έχεις πάντα, αν είσαι σοβαρός, μια στρατηγική εξόδου. Θα πάω, θα κάνω αυτό και μετά θα συμβεί αυτό. Κατά Κλάουζεβιτς, κατά Μακιαβέλη και ούτω καθεξής. Δεν χρειάζεται να σας πω τώρα, τα ξέρετε εξίσου καλά. Υπάρχει άραγες ένας Τζόρτζ Κέναν να τον συμπλέψει? Όχι. Ο Τζορτζ Κέναν αυτή τη στιγμή τον βρίζει. Με πολύ ευγενικό τρόπο, με το Γάντι όπως κάνει πάντοτε, και ο Τζορτζ Κέναν είναι ένα περίεργο πράγμα συντηρητικού δημοκρατικού. Δηλαδή έχει τον ιμπεριαλισμό των δημοκρατικών, δηλαδή θα σου δώσω τις αξίες της δημοκρατίας και τέτοια κλπ. Όπως παλιά οι Εγγλέζοι πηγαίνανε για να τους κάνουν χριστιανούς και... συμπληρώσω λίγο σε αυτά το να προσθέσω κάτι, δηλαδή διαβάζω τώρα στον πρώτο τμήμα ότι ο Τραμπ δήλωσε ότι δεν θα φύγει στα δέρματα. Και λοιπόν, επειδή το είπε... Κοιτάξτε, εγώ δεν κοιτάω εμείς έχουμε το εξής και λέμε You look at capability, not at intention. Για την δυνατότητα κοιτάς, όχι για την πρόθεση. Δεν την ξέρεις την πρόθεση. Κοιτάς αν έχει ή δεν έχει τη δυνατότητα. Όταν λοιπόν αυτός δημιουργεί μια επιθετική δυνατότητα, αυτή τη στιγμή εγώ το τι λέει δεν το πιστεύω, και στο κάτω-κάτω πριν έλεγε ότι δεν θα κάνω τίποτα και σε μέσω διαπραγματεύσεων βγήκε και τους κοπάνισε. Αυτό είναι και μια τεχνική, σου λέει σε κορόιδεψα. Και το δεύτερο ερώτημα, ναι. Γιατί ο πρόεδρος των ΗΠΑ δήλωσε για τον ανώτατο ηγέτη του Ιράν τον έφαγα πριν με φάει? Ακούστε, επειδή απευθύνεται στους ψηφοφόρους τους, για τον οποίον την παιδεία αμφιβάλλω, δεν έχω και καμιά έτσι εντυπωσιακή άποψη και για τη δική μας παιδεία, τη γεωπολιτική, αλλά
αν δείτε τα διάφορα που συμβαίνουν και εδώ. Αλλά εκεί πέρα μέσα οι άνθρωποι αυτοί πολύ λίγα καταλαβαίνουν. Και αυτό είναι μια πολύ ωραία λογική στο «OK κοράλ, τράβηξα το εξάσφαιρο και σκότωσα τον κακό εγώ πριν». Κάπως έτσι, σας το λέω έτσι αυτό. Πιο δυνατά αν έχετε την καλοσύνη. Διάβασα ότι η Κίνα και η Αμερική σκοτώνονται για τα λιμάνια της Ελλάδας. Πώς εκφράζεται αυτό? Δεν το καταλάβω τι κάνουν. Σκοτώνονται για τα λιμάνια της Ελλάδας. Ναι, βέβαια. Βεβαίως. Και οι Αμερικάνοι έχουν πει να διώξουμε τους Κινέζους. Εμείς τους έχουμε πει ότι έχουμε τεράστια συμφέροντα και ότι υπάρχουν ποινικές ρήτρες, πράγματα κλπ. Και τους είπαμε ανταυτού να σας δώσουμε την Ελευσίνα, το οποίο κάπως δουλεύει και δεν ξέρω τι θα γίνει από εκεί και μετά. Εμείς προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να στείλουμε την μπάλα στην εξέδρα. Ήθελα να κάνετε ένα σχόλιο για το μέλλον του Αιγαίου. Αυτή τη στιγμή το μέλλον του Αιγαίου είναι εξασφαλισμένο. Αυτή τη στιγμή, τώρα που μιλάμε. Δηλαδή θα είχε τεράστιο πρόβλημα η Τουρκία να εμπλακεί στο Αιγαίο. Η τεχνική της Τουρκίας είναι να μας φέρει εμάς να ρίξουμε την πρώτη σφαίρα. Κάθε φορά να μας τριμώξει εκεί. Και επειδή εμείς δεν θέλουμε να ρίξουμε την πρώτη σφαίρα, κάνουμε πίσω. Περίπτωση ημίων. Εάν είχαμε κάνει αυτό που είχε πει τότε ο Ναύαρχος ο Λιμπέρης, να αρχίσαμε σταδιακά πυρά που να προσεγγίσουν, οι Τούρκοι ξέρουμε τώρα θα φεύγανε. Υπεραντιδράσαμε στην αρχή, εμείς βγάλαμε όλο το στόλο, δεν υπήρχε λόγος. Μπορούσαμε να στείλουμε 2 λιμενικά. Εν μέρει δηλαδή καλά κάνουμε και υποχωρούμε για λίγο. Κοιτάξτε να δείτε, το Αιγαίο αυτή τη στιγμή με Σούδα και Αλεξανδρούπολη είναι αμερικανικό. Το οικόπεδο φυλάσσεται. Λοιπόν, μου συγχωρείτε την ομότητα, αλλά εδώ δεν είμαστε μεγάλα παιδιά και δεν είναι. Λοιπόν, εάν απεπειράτω τώρα ο Τούρκος να διαταράξει το Αιγαίο, ο πρώτος θα το χτύπαγε θα ήταν ο Τραμπ. Και ο δεύτερος θα ήταν ο Πούτιν, διότι ο Πούτιν θέλει ήρεμο Αιγαίο για να περνάει. Δεν θέλει Αιγαίο με πόλεμο, γιατί κλείνει το Αιγαίο, κλείνει και η Μαύρη Θάλασσα. Αυτό όμως όσο είμαστε κάτω από τις θεωρούδες της Αμερικής, αν κάποιο κατά κάποιο λόγο μας αφήσει η Αμερική, η προστασία της... Δεν το βλέπω τώρα κοντά. Δεν είναι στα συμφέροντα των Αμερικανών. Το οικόπεδο εδώ συμφέρει τους Αμερικανούς περισσότερο από το τουρκικό, διότι το τουρκικό τους έχει κάνει πολλά νερά. Το τουρκικό εξακολουθεί και τροφοδοτεί το Ιράν αυτή τη στιγμή. Βέβαια οι ανταλλαγές γίνονται με βάρες χρυσού κλπ. Αλλά ό,τι θέλει το Ιράν το φέρνει από την Τουρκία. Πριν εξυπηρετούσε τη Ρωσία. Η Τουρκία. Δηλαδή, νομίζετε ότι τα ξέρουμε εμείς και δεν τα ξέρουν οι Αμερικάνοι? Ο πρόεδρος Τραμπ ίσως να πείσετε ότι ξεκινώντας τον πόλεμο πλάι στο Ισραήλ, στη Γειτονία στο Ισραήλ, θα ακολουθήσει και το Ηνωμένο Βασίλειο και η Γερμανία. Κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Όχι, το ήξερε και μάλιστα σας θυμίζω ότι ο Ράμσφελντ είχε πει τότε ότι δεν μας ενδιαφέρει αν έρθει η Αγγλία μαζί μας ή όχι, και έτρεχε ο Μπλερ και του έλεγε σε παρακαλώ πάρ' το πίσω αυτό, εμείς θέλουμε να έρθουμε. Αυτή τη στιγμή η Βρετανία είναι σε τραγική κατάσταση. Ο Στάρμερ ζει από τη μια μέρα στην άλλη. Είχαν το σκάνδαλο με τον Μάντελσον, ο οποίος ήταν η οικογένεια Παπανδρέου. Ο Μάντελσον, γιατί ο Μόρισον, ο παππούς του, ήταν ο ιδρυτής και πρώτος πρωθυπουργός του Εργατικού Κόμματος. Δηλαδή, στο ίδιο κύρος, να σας το πω έτσι. Και βέβαια, αυτή ήταν η αριστοκρατία, ας το πούμε, του Εργατικού Κόμματος, το οποίο έχει καταρρεύσει. Το Εργατικό Κόμμα είναι ενδιαλύσει, τα οικονομικά τους είναι ενδιαλύσει. Ξέρετε γιατί δεν έφυγε η φρεγάτα Dragon νωρίς? Διότι η σύμβαση για τη συντήρησή της προέβλεπε όχι υπερορίες. Και το Σαββατοκύριακο σταματάγαν οι εργάτες και δεν επισκευάζαν μηχανές, δεν βάφανε, δεν μεταφέραν τρόφιμα και ούτω καθεξής.
Και βεβαίως βρέθηκε η Ελλάδα να υπερασπίζει το ακροτήρι. Και βέβαια το κύρος των Εγγλέζων μέσα στο ΝΑΤΟ κλπ. Έχει κουρέλι. Εγώ έχω, επειδή δίδασκα παλιά και στη Σχολή Εθνικής Αμήνης και στις σχολές πολέμου κλπ. Έχω πολύ καλές σχέσεις με τους δικούς μου ένοπλες δυνάμεις, με τους οποίους με βλέπουν σαν συμπαθή θείο, ας πούμε, το οποίο μπορούν να συζητούν. Μου λένε ότι το ΝΑΤΟ, η Αγγλία, η Βρετανία στο ΝΑΤΟ είναι ανέκδοτο. Και να καταλάβετε ότι τώρα έφτασε στα στενά του Γιβραλτάρ, τον Dragon, και θέλει μια εβδομάδα να πάει στην Κύπρο γιατί έχει και πρόβλημα μηχανών όταν ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες. Αυτά τα 800 δις τελικά έχουν ενεργοποιηθεί, θα συμμετάξει και η Ελλάδα, η οποία αυτή τη στιγμή συμβάλλει πάρα πολύ Κοιτάξτε, υπήρχε μια συστηματική απέχθεια των ελληνικών κυβερνήσεων για την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Δεν θα αναλύσω εδώ τους λόγους. Πάντως υπήρχε. Τώρα κάτι αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι έχουν ανάγκη από αυτό και ταυτόχρονα οι βιομήχανοι της Ελλάδος και οι επιχειρηματίες βλέπουν ότι εκεί είναι πεδίο δόξης λαμπρών και πιέζουν την κυβέρνηση, αυτοί που πριν ήταν οι εργολάβοι των δρόμων. Ας πούμε, τώρα βλέπουν ότι και τα να κάνει τάγκς και αεροπλάνα και drones και λοιπά είναι καλή δουλειά. Και υπάρχει μια πίεση. Αυτό γίνεται. Με συγχωρείτε. Έπεσε η καρέκλα, όχι εγώ. Λοιπόν, και αρχίζει να δημιουργείται, θα πάρουμε κάποιο μερίδιο, πόσο θα πάρουμε δεν μπορώ να σας το πω. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ναι, να ρωτήσω, τι προβλέπετε για τον ελληνικό τουρισμό? Κατά ανάγκη θα πέσει, δεν ξέρουμε πόσο, αλλά κατά ανάγκη... Γιατί είναι όλη η βιομηχανία της Ελλάδος πλέον, ούτε αγροτικό... Κοιτάξτε, δεν είναι ακριβές, υπάρχουν και άλλες δραστηριότητες, αλλά βεβαίως είναι πολύ σημαντικό. Ίσως είναι καλό γιατί πάσχαμε από υπερτουρισμό. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Αποβιβάζανε στη Σαντορίνη τα κρουαζιερόπλια 15.000 άτομα την ημέρα. Μπορείτε να το φανταστείτε σε ένα χωριό σαν τα Φυρά. Αυτός ο τουρισμός ο πολύς έχει καταστρέψει και πολλά πράγματα. Δηλαδή, η τεχνική μας θα ήταν να το μετασχηματίσουμε σε έναν τουρισμό ποιότητος, ακριβότερο. Αν θα γίνει, δεν θα γίνει, δεν το ξέρω. Αλλά ότι η ροή τουλάχιστον δεν θα αυξηθεί, το βλέπω. Και το βλέπετε κι εσείς. Δηλαδή δεν βλέπω φερειπίν τους Αμερικανούς να έρχονται φέτος στην Ελλάδα τόσο πολύ. Δηλαδή προβλέπετε τα έσοδα του τουρισμού να πέσουν. Ξέρετε, αυξήθηκε ο τουρισμός 20% και τα έσοδα από τον τουρισμό αυξήθηκαν 5%. Αυτό είναι ένα φαινόμενο που θέλει οικονομολόγο για να τα εξηγήσει. Εγώ δεν μπορώ. Ήδη ακυρώθηκαν 300 πτήσεις στην Κρήτη. Ορίστε. 300 πτήσεις ακυρώθηκαν στην Κρήτη. Ναι, και θα ακυρωθούν κι άλλες και προσέξτε, υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Τα αεροπλάνα, το 70% του επιχειρησιακού κόστος είναι το πετρέλαιο, το καύσιμο. Το καύσιμο αυτή τη στιγμή έχει διπλασιαστεί. Συνεπώς, ο Αμερικανός που θα ερχόταν με $1.000 στην Ευρώπη ή 1.500, τώρα θέλει 3.000-4.000. Τα έχει. Δηλαδή αυτά είναι απλά μαθηματικά, δεν μπορώ να σας πω περισσότερα, αλλά κάνω απλές σκέψεις αυτές. Αυτό το πράγμα με την ενέργεια δεν δημιουργεί πρόβλημα στον Τραμπ, ο οποίος έχει έναν αμερικανικό λαό, ο οποίος είναι συμφωνικός. Τι λέτε, τι τον ενδιαφέρει τον Τραμπ ο αμερικανικός λαός? Ο Τραμπ πληρώνεται από τις πετρελαϊκές εταιρείες και βγάζει ο ίδιος λεφτά από τις πετρελαϊκές εταιρείες. Αυτό το διαβάζω στη Wall Street κάθε μέρα και σε όλες τις αμερικανικές εφημερίδες, δεν είναι μυστικό. Κοιτάξτε, το μόνο του κίνδυνος είναι, λένε, ότι αν πάει πάνω από $4 το γαλόνι θα σε μαυρίσουμε. Ο Τραμπ το έχει χάσει το Κογκρέσο και τη Γερουσία. Δεν τον νοιάζει. Λεφτά βγάζει.
Ο Τραμπ είναι στην ηλικία μου. Δεν προβλέπει ότι θα κάνει κι άλλη θητεία. Έχει ακόμη άλλα 3 χρόνια. Θα βγάλει αρκετά λεφτά ακόμη. Δεν βλέπετε ότι όλη η οικογένεια είναι ένα σύστημα μεταπρατικό. Έρχονται διάμεσες εκλογές στο Νοέμβριο. Ναι, ωραία. Και θα χάσει Κογκρέσο και Γερουσία, λοιπόν. Ναι, από εκεί και πέρα. Αφού θα τα είχαν ούτως ή άλλως πριν. Ενώ αυτοί οι ψηφοφόροι δεν του πληρώνουν πετρέλαιο όπως του πληρώνουν οι πετρελαιάδες, γιατί την εκστρατεία του οι πετρελαιάδες του πληρώσανε. Γιατί κατάργησε ο Τραμπ, που είναι εις βάρος του λαού, τα φωτοβολταϊκά και τα αιωλικά, και πήγε στα legacy industries, δηλαδή στις χαλιβουργίες, να ανοίξουν ανθρακοριχεία πάλι κλπ. Αυτό, αν σας το πρότεινα στην Ελλάδα, θα πήγατε για να είσαστε έξαλλος. Στην Αμερική πέρασε. Ξαναπάμε πίσω, γιατί εκεί είναι τα λεφτά αυτών που μας στηρίζουν. Στα legacy industries, δηλαδή στις κληρονομικές βιομηχανίες. Ισχύει ότι ο Τραμπ αντιμετωπίζει το Κογκρέσο, έχει πει ότι οι δασμοί τους οποίους έβαλε ήταν παράνομοι. Και θα αναγκαστεί το ελληνικό, το αμερικανικό, η Αμερική να πληρώσει, οι Αμερικάνοι πολίτες να πληρώσουν το κόστος αυτό. Ναι, εντάξει είναι, αλλά δεν λειτουργεί. Η θεώρηση Τραμπ δεν είναι η δική σας θεώρηση. Η θεώρηση των πραγμάτων του Τραμπ δεν είναι η θεώρηση που κάνετε εσείς. Έχει τη δική του θεώρηση. Ας μισθούμε από τον κύριο Κόκκινο για θέματα άλλα. Νομίζω ότι εγώ σας ευχαριστώ. Σώσαμε και την καρέκλα.